Στο σπίτι μας, ο πατέρας μου έλεγε μια ιστορία. Τι λένε σε βάθο θαλασσινός. Ξάπλωσε και θα έρθουν στην πω. Είναι αληθινή η ιστορία. Πού να ξέρω. Από το μυαλό σου την έβγαλες. Είναι πολύ παλιά ιστορία. Βολέψεις τώρα και πάψε να ρωτάς, γιατί είμαι γέρος άνθρωπος και όσο περνάει η ώρα, γερνάω και πιο πολύ. Είναι μεγάλη ιστορία. Είναι μια ιστορία που δεν έχει τέλος και όπως πάμε θα μείνει και χωρίς αρχή. Λοιπόν, είναι η ιστορία του Σεβάχ του θαλασσινού που έφυγε από την πατρίδα του για να κάνει την τύχη του και να ζήσει πολλές περιπέτειες. 7 ταξίδια. Θέλω κι εγώ ταξίδια. Αυτός δεν ήθελε. Τότε γιατί τα έκανε. Είχε χάσει όλα τα λεφτά, είχε χάσει και το σπίτι του. Το κρεβάτι. Δίπλα το κρεβάτι το ρολόι. Από τον παππού μου το είχαμε. Δουλεύει. Το παράθυρο που έβλεπε στα βουνά. Μια ζωγραφιά της μικρής μου αδερφής. Όλος μας είχε φτιάξει. Τη μάνα μου και τον πατέρα μου, τον αδερφό μου, την αδερφή μου, εμένα. Δεν είναι και πολύ πετυχημένη ζωγραφιά. Τον εαυτό της τον είχε κάνει τεράστιο, να πιάνει όλο το χαρτί. Μια κάρτα από τον αδερφό μου, το χαλάκι μου. Εμένα πάντα με έπαιρνε ο ύπνος πριν φτάσει ο πατέρας στο τελευταίο του ταξίδι. Το σπίτι μας. Νομίζεις ότι θα μείνεις για πάντα στο ίδιο μέρος. Στο μέρος που λες πως είναι σπίτι σου. Άμα φύγεις όμως, άμα αρχίσεις να φεύγεις, την πρώτη φορά ήταν κάπως έτσι. Γρήγορα, πρέπει να φύγουμε. Γρήγορα φεύγουμε. Γιατί. Σε τις χάζες ερωτήσεις. Πού πάμε. Πάνω τι χρειάζεσαι, τη βαλίτσα σου. Γιατί να το έρχεται. Βρε καλώσα τα παιδιά. Εδώ θα περάσουμε καλά. Ελπίζουμε να μην θέλετε να είμαστε καλοί μαζί σας, γιατί εγώ αυτό δεν τα κάνω. Όχι, όχι. Αλλά θα δουλέψετε σκληρά. Ακούστε, από εδώ περνάνε πολύ τσαγές. Λοιπόν, εγώ θα λέω και άμα δεν τα λέω καλά, με σταματάτε, εντάξει. Πού έχετε σκοπό. Γαλλία. Αγγλία. Δεν πειράζει. Έχετε πουθενά να μείνετε. Διαβατήριο. Λεφτά. Καλά το κατάλαβα. Λοιπόν, από μένα δεν θα έχετε παράπονο. Θα σας πάρω να δουλέψετε κοντά μου. Α, εγώ δεν μπορώ να δουλέψω. Αν το μάθει ο παπάς. Άκου δεσποινής μου, μπορεί στον τόπο σου να είσαι ένα κάψα. Εδώ όμως δεν είσαι τίποτα. Λοιπόν, η δουλειά είναι να φτιάχνετε αυτά εδώ τα μπουζάκια, θα σας βρω κάπου να μείνετε, θα σας πληρώνω και πριν καλά το καταλάβετε θα κοιτάξετε πάνω να συνεχίσετε το ταξίδι σας. Και τι άλλο να κάναμε. Πιάσαμε δουλειά εκεί. Πολλή δουλειά όμως. 12 ώρες τη μέρα. Και στο τέλος της εβδομάδας... Ήρθαμε για τα λεφτά μας. Ορίστε. Τι είναι αυτά. Αυτά δεν φτάνουν. Είναι ίσα-ίσα για να πάρουμε κάτι να φάμε. Δεν θα φτάνουν αγάπες μου. Νομίζω ότι είμαι και πολύ ανοιχτό χέρις. Μα όλα είχαμε συμφωνήσει. Σωστά. Άλλα είχαμε συμφωνήσει. Μα σας τα έδωσα. Να κοίτα. Λοιπόν, σας είχα τάξει αυτά, μετά πήρα αυτά για τον Νίκη, μετά πήρα αυτά για το ευχαριστώ που σας βρήκα δουλειά και αυτά για την αστυνομία δηλαδή δώσω να μην σας στείλει πίσω σε εκείνο το προμότο και να έχει καμιά βόμβα στον αέρα. Τώρα, αν αυτά τα θέλετε πίσω να σας τα δώσω, αλλά μέχρι το βράδυ θα έχετε φύγει. Αυτό δεν είναι καθόλου σωστό. Είπε κανείς πως είναι σωστό. Έλα καλή νύχτα.